Δεν με περιμένετε είμαι εδώ πέρα. Γεια σας παιδιά, καλώς ήρθατε ένα ακόμα καινούριο βίντεο και να σας πω καλό καλοκαίρι. Σήμερα, στο σημερινό βίντεο, είναι ένα δύσκολο challenge. Επειδή είναι και καλοκαίρι και όλοι πάνε, και όλοι εσείς τώρα μπορείτε να είστε στην παραλία, αποφάσισα να κάνω ένα challenge. Να επιβιώσω 3 ημέρες σε μια έρημο. Τώρα να πεις, Στέλιο, γιατί να επιβιώσεις 3 μέρες σε μια έρημο? Γιατί είναι το κοντινότερο πράγμα σε μια παραλία. Ναι, αυτό αποφάσισα να κάνω. Τέλος πάντων, αλλά σε αυτό το challenge θα έχουμε μερικές δυσκολίες. Αυτό σημαίνει πως δεν θα έχουμε σχεδόν τίποτα, δηλαδή τα πάντα τώρα εδώ πέρα, δηλαδή κοιτάξτε τι είναι. Είναι όλα άμμος, αλλά υπάρχει ένα καλό πράγμα και είναι και για τα εδώ πέρα. Για τα νεκρά μπούσις. Ναι, μπορούν να πετάξουν τέτοιο. Με ξυλαράκια. Αλλά δεν μπορώ να χρησιμοποιήσω κάτι. Αλλά και το κακό πράγμα είναι πως αυτό είναι hardcore. Αυτό είναι hardcore κόσμος. Και παιδιά ξέρετε το hardcore. Έχω μια ζωή, πεθαίνω μία, τέλειωσε το βίντεο. Έχω μόνο μία προσπάθεια να κάνω. Αλλά ένα ακόμα κακό πράγμα με όλο αυτό εδώ πέρα, με το environment, είναι πως δεν έχει πρόβατα. Και χρειαζόμαστε πρόβατα για να φτιάξουμε κρεβάτι. Έχουμε και μερικά ζώα, αλλά είναι πολύ γρήγορα και επειδή λαγκάρω, είναι σχεδόν αδύνατο. Ας τα ξέχασα. Ξέχασα πως υπάρχουν Desert Village. Γι' αυτό δεν μ' αρέσει το desert. Ωραία. Αλλά δεν έχω καν όπλα. Ναι. Θυμάστε, είναι 3 ημέρες. Σε κάθε περίπτωση μπορεί να πεθάνω. Και επειδή δεν υπάρχει σχεδόν καθόλου φαγητό, μπορεί να πεθάνω επίσης. Να και by the way παιδιά, κάντε και ένα like και subscribe στο κανάλι μου. Προσπαθώ να περάσω τον φίλο μου τον Κλιπάκο σε subscribers. Οπότε αν θέλετε να με βοηθήσετε, πατήστε κάτω εδώ πέρα το subscribe και φυσικά ένα like. Ω Χριστέ μου. Πού είναι το κολεμάκι? Ένα chest. Και έχει εδώ τίποτα. Δεν έχω και crafting table. Αυτό είναι το δύσκολο πράγμα αυτό το challenge. Μισό λεπτό λίγο, γιατί με αυτό το lag έχω λίγο τραλαθεί λίγο. Κράσαρα, όχι τέλος πάντων.
Λαγκάρω πάρα πολύ. Είναι το golem. Κύριε golem. Ανάτος. Τώρα θα μου πείτε, Στέριο, τι θα γίνει αν χάσει το challenge? Αν χάσει το challenge, θα πρέπει να λούσω το κεφάλι μου με κρύο νερό. Και αυτό δεν το κάνω. Το καλό είναι πως έχω κοινωνικό φαγητό εδώ πέρα. Δεν έχω καν όπλα. Αλληλούια, βρήκα crafting table. Ναι. Ψωμί Ανάσταση. Αν και ξέχασα να πω κάτι άλλο καλό. Ναι. Έχω κρεβάτι. Να θυμάστε, αυτό είναι single biome. Οπότε παντού όπου και να δω, θα δω μόνο ένα πράγμα. Θα είναι μόνο άμμος. Το inventory μου φαίνεται για τα καλά χάλια. Αλλά δεν θα φαίνεται χάλια αν σκοτώσω τον golem. Κάτσε. Συγγνώμη, αυτό που σπούναρε. Όπι, η μάσκα μου, το τηλερώσω. Πώς σπούναρε τέτοιο, what? Κάτσε να πάρω μερικά blocks. 3 blocks, αρκετά. Να σκοτώσω τον κόλλο. Απ' μου έπεσε το άλλο πάνω. Τι πάνω κάτω έπεσε. Κάτσε. Μη μου πεις πως μπορεί να πάει εκεί πέρα για να με σκοτώσει. Το έχω ξαναπάει αυτό 5, μην νομίζετε, δεν είναι η πρώτη φορά να είμαι σε hardcore. Οπότε το έχω πάει. Το Παναγία μου λαγκάρει. Δεν θα πάρει για πάντα. Ωραία. Σόβα. Σόβα. Να. Στα.
Αναστασιδεροκεφαλέ. Ωραία. Έλα πόσα. Δώσε μου το iron. Ανάσταση. Τον σκότωσα. Και έχω 4. Αγάλε πήρα το crafting table από το σπίτι, ό,τι να είναι είμαι. Ξέχασα να το πάρω. Ωραία. Αλλά κάτσε. Δεν έχω... Σκέφτηκα να φτιάξω μια σπίδα, αλλά επειδή δεν έχει σχεδόν καθόλου... Δηλαδή δεν έχει καθόλου ξύλο, logs, δεν μπορώ να φτιάξω. Και δεν έχω σχεδόν 0 sticks, οπότε κάτσε να μαζέψω μερικά sticks. Ωραία, 8 sticks. Πες να είναι καλά. Σίγουρα θα φτιάξω κανένα axe. Ωραία, για να δούμε τι μπορούμε να φτιάξουμε. Μπορούμε να φτιάξουμε πανοπλία και μερικά εργαλεία. Δεν θα φτιάξουμε ένα axe, αλλά μετά θα μου μείνει ένα. Και θα να φτιάξω για τέτοιο. Αλλά αν πάρω αξίνα θα πάρω material. Οπότε ναι, πάω με αξίνα. Και μετά πάμε εδώ πέρα. Μπορεί να είναι δύσκολο το challenge, αλλά δεν θα τα παρατήσω. Απλώς θα πρέπει να πάω κάτω που είναι το stone. Ω Παναγία μου, λύτρωσα τα χέρια μου. Σοβαρά τώρα. Είπα κι εγώ. Ανάτο. Πέτρα. Όχι, αυτό είναι gravel, ό,τι να είναι. Πού είναι το... Ανά, πέτρα, Ανάσταση. Όπα, γκρα. Κάτσε να φτιάξω λίγο το inventory μου, γιατί γίνεται καλά τώρα χάλια. Πόση πέτρα έχω, 21. Να μαζέψω λίγο περισσότερη. Και νομίζω πως είναι... Παιδιά, ωραία, μισό λεπτό. Παιδιά, αν είναι τώρα νύχτα έξω, αυτό το βίντεο θα πρέπει να πάει 10.000 likes. Πάμε. Τέτοιο ωραίο. Κάτσε να μαζέψω αυτή
τη λίγη ακόμα πέτρα και την κάνω. Και επειδή δεν έχει σχεδόν καθόλου ξύλο, βασικά έχει λίγο ξύλο στο τέτοιο, στην έρημο, και αυτό ξέρετε τι είναι? Να, sticks. Ωραία. Ωραία, θα έχω και τόρτσες εδώ πέρα. Ωραία. Τώρα σε εδώ πέρα το output. Βρε, ένα run portal, αλλά δεν έχω καν κάτι ξύλο. Γιατί αποφάσισα να κάνω αυτό το challenge. Κάτσε. Βλέπω καλά κι άλλο χωριό. Αυτό το outpost φαίνεται πολύ μεγάλο, αλλά είναι χειρότερος μου εχθρός. Γιατί λοιπόν την τελευταία φορά που είχα κάνει παιδιά και προτού νομίζω κάνω το πρώτο μου βίντεο στο κανάλι, αποφάσισα να κάνω ένα raid σε ένα survival κόσμο που είχα. Λοιπόν πέθανα 1800 φορές, αλλά εντάξει, κατάφερα να νικήσω. Ωραία. What? Ανάσταση. Ωραία. Sweet dreams. Ημέρα 1. Άλλες 2 ακόμα μέρες έχουν μείνει. Ωραία. Συνεχίζουμε να πηγαίνουμε σε εδώ εκεί πέρα το χωριό που βλέπω. Ρε φίλε, γιατί δεν τρέχει? Ρε φίλε, δεν τρέχει. Τρέχα! Ρε φίλε, δεν τρέχει. Πατάω άλλο κουμπί ρε παντάω. Ή όχι. Μια W πατούσα. Τι θα μου πει? Τι θα γίνει? Θέλει ένα τέτοιο? Θέλει να μου κολυμπήσει? Είπα. Κολυμπάω. Να κολυμπάω. Ανάσταση, αλληλούια. Κοζί δεν κολυμπάω. Όχι, δεν κολυμπάω.
κολυμπάω. Τώρα κολυμπάω Ανάσταση. Λακάρω τόσο πολύ ρε φίλε. Δεν βλέπω κανέναν pillager εκεί πέρα. What? Πού είναι όλοι οι pillagers? Αυτό είναι και είναι λίγο περίεργο. Τι... What? Και παιδιά, by the way, αν τώρα αναρωτήσετε τι έχω εδώ πέρα, τι φαίνεται εδώ πέρα στο τέτοιο, στο πρόσωπό μου, έχω ένα ring light. Ναι, για να είμαι πιο cool. Τώρα αυτό γιατί το είπα, Παναγία μου. Και έχουμε ένα καλό background εκεί πέρα πίσω. Αυτή τη ζωγραφιά, εγώ την ζωγράφισα. Ωραία, τι θα κάνω? Θα πάω εκεί πέρα, θα πάρω τα πράγματα, θα πάω στο ουρανό πόρτα και μετά θα δω τι στο κόρκαγι εκεί πέρα. Και να θυμάστε παιδιά, αυτό είναι hardcore. Οπότε αν πεθάνω ούτε μία, έστω μία, ο κόσμος... Καλά, τι φάση κι άλλο? Τι φάση? Αυτό είναι το πιο lucky seed ever. Ανάσταση! Ανάσταση! Κολυμπάω! Κολύμπαμε, κολύμπαμε. Όχι, θα έχεις να παίρνω damage. Έπρεπε να το κάνω. Το game με μισεί. Πού είναι τώρα ο Mr. Golem? Σιδεροκέφαλε, πού είσαι? Σιδεροκέφαλε. Ποιος σιδεροκέφαλος? Κύριε σιδεροκέφαλ. Ω, Minecraft μουσική. Πού είναι ρε? Τι αυτοί οι pillagers εκεί πέρα στο outpost τον έχουν πάρει, ενώ δεν έχει κανένα pillagers εκεί πέρα. Θα τρελαθώ ρε. Πού είναι αυτός ο τύπος ρε? Αυτό να πάω λίγο πάνω. Πού είσαι ρε Golem? Νάτος, αυτή να είναι. Κάτσε, τι θα δω, γιατί σπάω blocks? Πρέπει στο Haybell. Ναι. Για θυμάμαι καλά, το Haybell δεν σταματάει να σου ρίχνει fall damage. Ωραία, 3 blocks. Θα τσεκάρω γύρω, όχι δεν έχει. Ωραία Golem, θα σε σκοτώσω τώρα.
ζωής μου. Rest in peace. Και 3 ώρα μου έδωσε. Σκέφτομαι, θα το κάνω save. Ξέρετε τι, παιδιά? Δεν ξέρω όμως αν υπάρχουν πύλακες εκεί πέρα. Just in case θα πάω εδώ πέρα. Και ένας που έχει ένα χρυσό μπλοκ εκεί πέρα, θα πέτει να μπορώ να φτιάξω κατά gold arbor. Ωραία, τώρα η απορία είναι, αυτό εδώ πέρα έχει κάτι ή θα φάω το χρόνο μου? Ένα όμορφο τσεστάκι. Πώς είσαι? Ωραία. Ωραία. Θα πρέπει να κάτσει εδώ πέρα κάθε 2 λεπτά. Ή κάτσε. What? Ναι, ναι, όπως λέω πάντα, σκέψου έξω από το κουτί. Εδώ το πήρα και αυτό. Τα πήρα όλα μάλλον. Ωραία. Όχι. Ρε να σου πάρει ευχή το μάγμα. Ρε, Ανάσταση. Εκεί με ασφαλή. Ρε, έχω αρχωθεί. Γιατί έχω... What? Fire protection. Δεν ξέρω παιδιά πως το Gold Arbor ήταν το καλύτερο. Αλλά ήταν... Αλλά τι άλλο να κάνω, ήταν το μόνο armor που είχα. Τώρα στο πέρα το outpost. Δεν βλέπω κανένα pillager. Αυτό σημαίνει πως δεν έχω πατήσει ακόμα το πόδι μου στο outpost ή μόλις πατήσει θα σπονάρω pillagers. Χριστή Παναγία με τη μάσκα. Α, και παιδιά, θέλω να πω κάτι. Αν με βοηθήσετε να περάσω το φίλο μου τον κλιπάκο στους subscribers, θα κάνω ένα face reveal. Θα βγάλω τη μάσκα μου και θα δείτε όλη τη φάτσα μου. Θα κάνω ένα face reveal. Οπότε, αν θέλετε να με βοηθήσετε, να τον περάσω στους subscribers, πατήστε το like, πατήστε το subscribe κάτω εδώ πέρα. Ναι, και όπως είπα, 0 πι... Τώρα που το ξανασκέφτομαι, νομίζω πως θέλω να φύγω. Ωραία. Κοιτάξτε, επειδή οι pillagers είναι ο χειρότερος μου εχθρός και κάθε φορά σπονάρουν, δεν θέλω να χάσω από τώρα το challenge. Οπότε δεν θα πάω. Και
θα πάω στο άλλο Ruin Portal. Αλλά, αν το σκεφτείτε, είναι το μόνο μέρος που έχει κακό ξύλο. Οπότε, τι θα κάνω. Θα πρέπει να πάω εκεί πέρα πολύ γρήγορα να πάρω το ξύλο και να την κάνω και με μικρά ποδαράκια. Αυτό θέλω. Αυτό θέλω και αυτό δεν πρέπει να γίνει. Αλλιώς τότε θα πέσανε, το challenge παίζει να είναι αδύνατον. Ωραία, τώρα που είναι όλοι εκεί πέρα, θα πάω εδώ πέρα σιγά σιγά. Έχει κόλλε. Αν το ελευθερώσω μπορεί να... Πάρε το ξύλο και φύγε. Έχω καλέ pillager. Μπρο, φοβάμαι. What? Ωραία, κόλλα. Θα σε ελευθερώσω. Ωραία. Όχι, με τρόμαξε. Golem. Αου. Χαχα. Τι έγινε, Pillager? Δεν μπορείτε να κολυμπήσετε, Άντε, πάρτε το. Mission accomplished. Παναγιά μου, η καρδιά μου χτυπάει. Τώρα, ναι, θα πρέπει να το πείτε. Στέριο, γιατί πήρες ξύλο? Λοιπόν, θα φτιάξουμε μια βάρκα και W δεν λέει να λειτουργήσει. Να κοιτάξτε. Να με κοιτάξτε. Σπαμάρω W. Ανά. Ανάσταση. Ανάσταση, μπορώ να κολυμπήσω σαν ένας κανονικό άνθρωπο. Σαν ένα κανονικό άνθρωπο και όχι σαν ένα νούμπικο. Ωραία. Τώρα που έχω αυτό που θέλω, θα φτιάξω μια βάρκα. Και θα φτιάξω και μια σπίδα. Γιατί εγώ δεν θέλω να πάω πουθενά χωρίς μια σπίδα. Έλα σπιδούλα. Φέρτε εδώ πέρα την σπίδα. Και φέρτε εδώ πέρα μια βάρκα. Και θα φτιάξω και μερικές πόρτες για να κάνω το glitch. Ανάσταση. Κάτσε. Κάτσε, πότε πήρα chest? Αν σωστά από να. Και έχω ένα καλό τσεστάκι. Και θα αφήσω για 2 Haybills πάνω μου για να μπορέσω να κάνω και LMG. Δηλαδή όταν εννοώ LMG, clutch. 18 ψωμιά. Το σύμβολό μου, τα Haybills
χτώνει. Ωραία. Έλα. Ανάσταση. Μ' άφησε. Μία ακόμα μέρα έχει μείνει μπροστά μας, παιδιά, για να τελειώσουμε αυτό το challenge. Θα τα καταφέρω ή θα χάσω? Πάω ρε. Πρόσθετο ταχώς. Θα είναι και τόσο καλό. Γιατί είναι γεμάτο με τέτοια, αλλά θα πέσει να γίνει κάτι. Bane of... Δεν πεθαίνω τώρα. Curse of Vanishing, Unbreak. Θα πάρω αυτό πέρα. Δούμε το Axe. Sharpness. Ωραία, παιδιά. Κάτσε, βλέπω καλά. Κι άλλο χωριό. Στο... What? Τι... What? Πρόσθετο ταχώς. Ωραία. Τώρα το παρατήρησα. Αυτό είναι sandstone. Είναι κανονικό sand. Δηλαδή, αν αυτό είναι κανονικό sand, θα είχε πέσει κάτω. Ναι, αυτό είναι sandstone. Ω Παναγία.
πεθάνω τώρα τον golem και χάσω πέρα τον κόσμο, θα κλάψω. Ωραία, αυτό νομίζω πως είναι 3 blocks έτσι. Ωραία, κάτσε να δοκιμάσω. Φίλε, έλα εδώ. Ναι, τον πέτυχα. Αγχώθηκα πολύ. Σταμάτα να κουνιέσαι. Πλακάρω. Καρδιά μου. Κοίτα πόσο κοντά είμαι. Είμαι ένα shot για τον golem. Και επειδή έχω το Habil έξω, αυτό παίζει να είχε τελειώσει το ολόκληρο το βίντεο τώρα. Ωραία, η καρδιά μου ήμουν στην κούλου ρε. Παιδιά, να μου θυμίσετε να μην το ξανακάνω αυτό ποτέ ξανά. Αγχώθηκα πολύ ρε. Ρε, νόμιζα πως το golem θα πηδήξει και θα με σκότωσει. Ωραία, έχω 5 iron. Και θα τα χρησιμοποιήσω για να φτιάξω αυτό. Αν το παιχνίδι δεν με αφήσει να κάνω craft θα μου αρέσει πάρα πολύ. Έλα. Να το κάνω μισό λεπτό. Μισό. Κάτσε, πού είναι η ημέρα. Άρα. Αγχώθηκα ένα λεπτό. Γιατί όταν φτιάξει ένα Minecraft κόσμο, τότε ναι. Αν φτιάξει ένα Minecraft κόσμο, θα αρχίσει από ημέρα 0. Οπότε καλά μετρούσα. Αγχώθηκα τόσο πολύ. Δεν θέλω να... Ο κύριος είναι εκεί πέρα πάνω. Ο κύριος θα λύσει από εκεί πέρα. Και πρωτού δύσει. Κάτσε μισό. Άφησε τη βάρκα μου. Συγγνώμη. Πού είναι η βάρκα μου τώρα.
Παιδιά, ό,τι να κάνετε, μην κάνετε pause το βίντεο στο αυτό εκεί πέρα το σημείο. Σημάζετε κάτω αυτά τα magma block. Σημάζαν κάτι που δεν θέλω να το δείτε. Και συγγνώμη, κι άλλο χωριό. Πόσα χωριά είναι εδώ. Ρε, έχω τρελαθεί. Πώς έχουμε βρει για τα καλά σχεδόν 6 χωριά στη σειρά. Αυτό, μισό λεπτό. Τι chat λέω. Παιδιά, αυτό είναι τώρα. Λέω τώρα την αλήθεια. Δεν έχω βάλει κανένα seed. Δεν έχω βάλει κανένα seed. Τι φάση. Τι φάση. Ρε. Το βλέπετε αυτό που βλέπω. Το βλέπετε. Το βλέπετε. Έχουμε βρει 5 χωριά στη σειρά. Τι έχουμε. Τι έχει γίνει ρε. Αλλά μπορεί μου είναι μία. Πού είναι η βάρκα μου. Ρε μήπως έγινε κομμάτια. Όχι, από εδώ πέρα νομίζω είναι. Πες με πως είναι εδώ πέρα. Όχι, είναι εδώ. Πού πήγε την κατάπια ο ωκεανός. Παιδιά, καταπιεί τη βάρκα μου ο ωκεανός. Μπορώ να φτιάξω άλλη μία. Και αυτό θα κάνω. Μπαμ, βάρκα. Κάτσε, ακόμα δεν έχω φορέσει το helmet μου. Από τίποτα έγινε. Παιδιά, από εδώ και πέρα να με ονομάσετε τυφλό στέριο. Όλοι κάτω στα σχόλια γράψτε στέριο είσαι τυφλός. Γιατί είναι μπροστά μου όλη την ώρα. What? Εσύ τι κάνεις το αγόρι μου. Δεν σε σκότωσα. Αγόρι μου, εσύ τι κάνεις εδώ, σε σκότωσα εσένα. Πώς είσαι ζωντανός. What? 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 Ρε, απλώς να τελειώσει. Ήλια, πήγαινε κάτω πιο γρήγορα, δεν αντέχω άλλο αυτόν τον κόσμο. Ρε. Παιδιά, τι έχει γίνει ρε. Τι έχει γίνει. Θα βγάλω αυτή τη φάρκα εδώ.
Ωραία, εσύ. Να δω τι traits έχεις θέλω. 20. No problem, my dear. Δώσ' το μου. Το πρώτο μου Emerald. What? Γιατί υπάρχει ένα... What? Παιδιά, γράψτε κάτω στα σχόλια. Αυτό το πράγμα είναι καταραμένο αυτό. Ωραία, έκανα ένα ακόμα achievement. Υπάρχει κάτι άλλο που μπορώ να κάνω. Αν το Getting an Upgrade δεν έχω κάνει. Θα το κάνω τώρα. Και πρωτού τελειώσει το challenge. Ωραία. Και ξημέρωσε η μέρα 3. Επιβίωσα 3 ημέρες στον κόσμο. Και να δούμε πόσα achievements έχω. Έχω 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 achievements στον κόσμο. Και παιδιά, νομίζω πως είναι η ώρα. Ας τελειώσουμε αυτό το βίντεο. Αν σας άρεσε, κάντε like, subscribe και τσεκάρετε τον φίλο μου τον Κλιπάκο που κάνει Fortnite videos. Και μέχρι την επόμενη φορά, αντίο. Και εσύ villager. Villager, έτσι μπράβο, ναι. Και όπως έλεγα, τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Bye!